δεν μπορούν να κρύψουν πλέον την ουράνια καταγωγή των Ελλήνων. Ελληνικό ηχόρ. Επιστήμονες αποφάνθηκαν ότι το DNA των Ελλήνων είναι διαφορετικό. Ηχόρ. Μύθευμα ή ιστορία? Ποιοι ήταν πραγματικά οι θεοί της αρχαίας Ελλάδας? Ήταν απλώς σύμβολα ή αληθινά υπερδύναμα όντα? Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν αρκετά επιχειρήματα ικανά να μας πείσουν ότι οι θεοί των αρχαίων Ελλήνων ήταν σύμβολα, όπως υποστηρίζει μία μεγάλη μερίδα φιλοσόφων. Οι Στοικοί, οι οποίοι πίστευαν ότι οι μύθοι δεν έχουν κυριολεκτική σημασία, αλλά αντίθετα παρουσιάζουν αλληγορικές διηγήσεις, χρήσιμες για την καθημερινότητα των ανθρώπων. Υπάρχει περίπτωση να ισχύει το αντίθετο? Σε ολόκληρη την ελληνική γραμματεία, οποιοσδήποτε μπορεί να ανακαλύψει μία ατέλειωτη σειρά από παράδοξες και μεταφυσικές εμπειρίες που οι θνητοί προγόνοι μας τις απέδωσαν στους αθάνατους θεούς τους. Επίσης υπάρχει μία παραφυσική λεπτομέρεια που ίσως αποτελεί κλειδί για τη διατύπωση της αληθινής φύσης των αρχαίων θεών. Μέσα στη μυθολογία υπάρχουν αμέτρητες αναφορές σχετικά με μία ουσία ονόματι Ηχόρ, που έρεε στις φλέβες των θεών και ήταν γαλαζόχρωμη. Η ουσία Ηχόρ αναφέρεται από τον Όμηρο, τον Πλάτωνα, τον Απολλώνιο, τον Ρόδιο, τον Ιουλιανό, τον Αριστοτέλη, τον Πυθαγόρα και άλλοι. Ο Όμηρος αναφέρει Ηλιάς ε340 και Οδύσσια 405. Ρε δε άμβρο τον αίμα θείο, Ηχόρ εις περτερέι μαχάρεση θεήσιν. Ο Πλάτωνας, Πλάτων Τιμαίος 39,3. Ο Ηχόρ, το υγρόν, ο όρος του αίματος είναι απαλός της μαύρης και της οξείας σχολής, είναι δρυμής. Όταν αναμειγνύεται ένεκα θερμότητας με αλμυρά συστατικά, τότε το ονομάζουμε οξύ φλέγμα. Ο Πυθαγόρας επίσης αναφέρει περί θείας ουσίας στο αίμα των Ελλήνων που προστατεύει τους φέροντες από την αλλίωση ή μετάλλαξη του γεννητικού τους κώδικα. Επίσης, στη μυθολογία γίνεται αναφορά για ένα μυθικό φύλακα της Κρήτης, το Τάλο, που ήταν κατασκευασμένος από χαλκό από τον θεό Ήφαιστο και μέσα του έρεε Ηχόρ. Θα μπορούσε να ήταν ένα είδος καυσίμου? Πρόκειται σύμφωνα με αναφορές για μια ζωγόνο ουσία που είναι αθάνατη, άφθαρτη, δεν υπόκειται στους νόμους της σύνδεσης και της αποσύνδεσης. Έχει την ιδιότητα να πυρακτώνεται, να παρέχει τεράστια δύναμη και να αδύναται να κληροδοτηθεί από τον πατέρα. Έτσι, αν θεωρήσουμε ότι οι θεοί ήταν όντα υπαρκτά και ενώθηκαν με τους ανθρώπους, τότε σύμφωνα με τις αναφορές, τα παιδιά που προέκυπταν από την ένωση των θεών και θνητών είχαν είτε γαλάζιο αίμα είτε κόκκινο. Όσα παιδιά είχαν γαλάζιο αίμα ήταν οι μη θεοί και όσα παιδιά είχαν κόκκινο διέθεταν ανενεργό Ηχόρ, όπως εξακολουθούν να έχουν και σήμερα οι απογόνοι της ένωσης των ανθρώπων με τους θεούς. Οι Έλληνες. Ο Ηχόρ ακόμη λέγεται ότι μπορεί να ενεργοποιηθεί στο αίμα και να το μετατρέψει από κόκκινο σε γαλάζιο. Ποια θα ήταν η συνέπεια? Μάλιστα, τον τελευταίο καιρό Γάλλοι βιολόγοι αποφάνθηκαν ότι το DNA, γεννητική σύσταση των Ελλήνων, υπάρχουν κάποια χρωματοσώματα που τους καθιστούν διαφορετικούς. Θα μπορούσε να ήταν το Ηχόρ. Επίσης, σύμφωνα με έρευνα του Πανεπιστημίου του Στάνφορντ των ΗΠΑ και της Παβίας της Ιταλίας, το DNA των Ελλήνων καταδεικνύει πως σε ποσοστό 99,5% πρόκειται για καθαρή φυλή που δεν έχει επηρεαστεί από Σλάβους ούτε από Τούρκους. Οι ιδιαιτερότητες του ελληνικού DNA. Ο ιατρός και καθηγητής Μανώλης Λαμπράκης μας ενημερώνει για τις ιδιαιτερότητες του ελληνικού DNA. Τα στοιχεία προέρχονται από τον καθηγητή Σταματογιαννόπουλο, τα οποία
ανακοινώθηκαν στο BBC. Ακούστε τι μας είπε. Άκρος εντυπωσιακά είναι τα στοιχεία που προκύπτουν από τις γεννητικές έρευνες στο Αριστοτέλειο Πανεπιστημίο Θεσσαλονίκης και σε άλλα ευρωπαϊκά ιδρύματα, συμπληρώνοντας το πάζιλ για την καταγωγή των Ελλήνων. Το ελληνικό γεννητικό υλικό μοιάζει πολύ με αυτό των Ιταλών, λιγότερο με των Γάλλων και με ένα ποσοστό των Ισπανών, όχι όμως με των Τούρκων. Στο βιβλίο του, εκτός από την παράθεση δεδομένων, ο καταξιωμένος επιστήμονας συγκρίνει το χαρακτήρα των Ελλήνων με αντίστοιχα στοιχεία λαών της Βαλκανικής, της Ευρώπης, της Μέσης Ανατολής και της Αφρικής. Οι νέες έρευνες που βασίζονται στη μελέτη του DNA και όχι στις αναλύσεις αίματος όπως παλαιότερα, οδηγούν σε πιο έγκυρα συμπεράσματα και αναμένεται να δώσουν νέες πληροφορίες για το γενετικό υλικό των Ελλήνων, εκτιμά ο κύριος Τριανταφυλλίδης. Το γεγονός ότι απέχουμε γεννητικά από τους Σλάβους το είχαμε διαπιστώσει και παλαιότερα, μελετώντας τις ομάδες αίματος. Πλέον έχουμε στοιχεία από 300.000 γονίδια και γενετικούς δείκτες για να αποδείξουμε ότι δεν ισχύουν. Για παράδειγμα, ισχυρισμοί όπως ότι οι Έλληνες έχουν αφρικανική καταγωγή, όπως είχαν υποστηρίξει εσφαλμένα τελικά οι Σκοπιανοί, υπογραμμίζει ο κύριος καθηγητής. Συγκρίνοντας το DNA των Ελλήνων της Ελλάδος και ειδικότερα της Πελοποννήσου με το DNA των κατοίκων της Νότιας Ιταλίας, διαπιστώνεται ότι σε μεγάλο ποσοστό είναι ίδιο. Η γεννητική συμβολή των Ελλήνων στη γεννητική σύσταση των σημερινών κατοίκων της Σικελίας και της Νότιας Ιταλίας ανέρχεται στο 37,3% και 10% αντίστοιχα. Είναι γνωστό ότι οι περιοχές της Μεγάλης Ελλάδας στη Νότια Ιταλία αποτελούνται κυρίως από ελληνικούς πληθυσμούς, αλλά το πιο εντυπωσιακό είναι ότι το γενετικό αποτύπωμα εξακολουθεί να αποκαλύπτεται σήμερα μετά από 2.500 χρόνια, παρατηρεί ο κύριος καθηγητής. Το ελληνικό DNA δεν έχει επηρεαστεί ούτε στο ελάχιστο. Εκτός από τους Τούρκους και τους Βουλγάρους, Σλάβοι των Σκοπίων και Αλβανοί διαφέρουν στη γεννητική του σύσταση από τους Έλληνες. Επιπλέον, τα γεννητικά δεδομένα απορρίπτουν ως εσφαλμένη τη θεωρία του Φαλμεράιβερ περί της καταγωγής των Ελλήνων, οι οποίοι αποδεικνύεται ότι ομαδοποιούνται γεννητικά με ευρωπαϊκούς λαούς. Η DNA υπογραφή των Ελλήνων αντικατοπτρίζει ακόμα και σήμερα την εξάπλωση των αρχαίων Ελλήνων και αποδεικνύει τη συνέχεια των Ελλήνων στο χώρο και στο χρόνο. Το επιστημονικό αυτό κείμενο απευθύνεται όχι μόνο στους ειδικούς επιστήμονες, αλλά και σε ένα ευρύτερο κοινό που επιθυμεί να ενημερωθεί με τον τρόπο υπεύθυνο για τα ευαίσθητα ζητήματα της γεννητικής ταυτότητας και ιστορία των Ελλήνων. Στο νέο βιβλίο του, ο καθηγητής Κωνσταντίνος Τριανταφυλλίδης παντρεύει τη γεννητική ιστορία, την αρχαιολογία, τη γλωσσολογία, την ανθρωπολογία, την παλαιοντολογία και την μυθολογία, δίνοντας επιστημονικές απαντήσεις σε ερωτήματα για την ταυτότητα και την καταγωγή των σημερινών κατοίκων της Ελλάδας. Το ελληνικό DNA μέσω Αξιού και Δούναβη. Ένα από τα βασικά συμπεράσματα των πολυετών μελετών του γεννητικού υλικού των Ελλήνων είναι ότι οι Έλληνες μετέφεραν τον πολιτισμό τους και τον DNA τους στη Δυτική Ευρώπη μέσω της κοιλάδας του Αξιού και κατόπιν του Δούναβη. Η μετακίνηση των επίκων ξεκίνησε δηλαδή από τις περιοχές της Θεσσαλονίκης, της Κεντρικής Μακεδονίας και της Θεσσαλίας. Όπως περιγράφει, οι επιστήμονες δίνουν μεγάλη σημασία στο γεγονός ότι μετά από δεκάδες έρευνες δεν ανακαλύφθηκε μογγολική προέλευση στο DNA των Ελλήνων. Εξηγεί ότι παρά την τουρκική κατοχή στην Ελλάδα δεν αποδεικνύεται, όπως αναμενόταν, κάποια σχέση στο DNA των δύο λαών. Το ελληνικό DNA δεν έχει επηρεαστεί ούτε στο ελάχιστο, ενώ το ίδιο δεν ισχύει
για παράδειγμα για τους σημερινούς Ισπανούς, οι οποίοι σε σημαντικό ποσοστό έχουν αραβική γεννητική προέλευση.